Αλλά ιδίως το 1911 γίνεται μια σύγκρουση ανθρώπων οι οποίοι έχουν την άποψη καλοπροαίρετη συνήθως της ευρωπαϊκής προσέγγισης της χώρας μας με ανθρώπους που εξ αντικειμένου είχαν ζήσει με έναν τρόπο ζωής άλλο που σχετιζόταν με τον ανατολικό τρόπο παραγωγής και το καθεξής που προερχόταν από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Λοιπόν, για να δούμε τι συμβαίνει πρέπει να δούμε πώς απαντάμε σε εκείνες τις παλιές ερωτήσεις, τις απλές που κάναν στα εγκυκλοπαιδικά περιοδικά της νεολαίας. Του προηγούμενου που έλεγα ποιος, πού, πότε, γιατί. Ήταν κεφάλαιο, ας πούμε, τίτλος πληροφοριών που δίνονταν στην νεολαία τα χρόνια εκείνα, τα περιοδικά, τα καλά περιοδικά για τους νέους. Λοιπόν, αυτό άμα το αναζητήσουμε είναι μια σωστή προσέγγιση. Καταρχήν το ποιος, πού, πότε, γιατί, το πότε το βρίσκουμε εύκολα. Δεν υπάρχουν πολύ μεγάλες αναταράξεις, αλλά και υπάρχουν κάποιες συγκρούσεις ανάμεσα στους μελετητές. Δηλαδή, το πότε θα το καθορίσει πότε αλλάζουν οι κοινωνικές και οικονομικές συνθήκες έτσι που να δημιουργηθούν κοινωνικά στρώματα που αποδέχονται νέους τρόπους ζωής και κοινωνικής συμπεριφοράς. Αυτό πρέπει να... Αυτό τι σημαίνει ότι μετά από την έρευνα που είναι σίγουρη, παρόλο που υπάρχουν και πριν το 1850 στοιχεία που διαμορφώνουν το είδος αυτό που αργότερα θα το πούμε αστικό τραγούδι ή ρεμπέτικο, άρα 20 ονομασίες που υπάρχουν παρεμφερείς, σχετίζεται με το πότε οικονομικά αναπτύσσουν αυτές οι περιοχές που έχουν μεγάλη πλειοψηφία ελληνική. Δηλαδή υπάρχουν δύο μεγάλα γεγονότα, το 1839 και το 1856, είναι τα λεγόμενα τανζιμάτ. Είναι οι μεταρρυθμίσεις που πραγματοποιεί η Οθωμανική εξουσία με την πίεση της Ευρώπης, κυρίως των Άγγλων, τότε που είναι κυρίαρχοι στον πλανήτη. Τα τανζιμάτ, οι μεταρρυθμίσεις ουσιαστικά άνοιγαν τον δρόμο στην εξυπηρέτηση των κεφαλαίων της Δυτικής Ευρώπης. Τα προϊόντα, η πρόσθεση των προϊόντων και όλα αυτά. Αυτό τι έγινε, έφερε ανάπτυξη στις μειονότητες μέσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και κυρίως στις χριστιανικές που ήταν οι Έλληνες, οι Αρμένοι, οι Ασσύριοι και άλλες πολλές μικρές μειονότητες. Αυτή η περίοδος βλέπουμε ότι σχετίζεται με τη δημιουργία, την εμφάνιση μάλλον των πρώτων ομάδων μουσικών, οι οποίοι από ερασιτέχνες που παίζανε την παρέα τους και το σπίτι, περνάνε στον επαγγελματισμό για να εξυπηρετούσαν πια τις νέες ανάγκες. Αυτή είναι η περίοδος που μας δίνει την πορεία. Και πράγματι βλέπουμε ότι το 1870 και μετά καταγράφονται εδώ στην Ελλάδα αφίξεις ομάδων μουσικών, κυρίως Ελλήνων, αλλά και καμιά φορά και Οθωμανών και Εβραίων και Αραβών που παίζουν σε διάφορα μέρη της κάθε φορά απελευθερούμενης Ελλάδας, ας πούμε. Γιατί η Ελλάδα έχει την περίεργη εξέλιξη, μην το ξεχνάμε ποτέ, ότι ξεκίνησε από το 1832 από το κράτος με Πελοπόννησο, Στερεά Ελλάδα και τα νησιά εδώ, του Σαρβοσαντικού και τις Κυκλάδες, για να γίνει το 1964 η ένωση με τα Επτάνησα, η οποία έφερε μια ανακατάταξη στον πολιτισμό, γιατί ήρθαν πια οι πιο προηγμένοι μουσική και τα λοιπά στην Αθήνα. Ιδρύθηκε το 1881 το Δίο Αθηνών, άρχισαν να σωματώνουν τη δυτική κουλτούρα, ας πούμε, με τα καλά και τα κακά της. Εν συνέχεια έχουμε το 1881 που η Ελλάδα πια παίρνει και τη Θεσσαλία, έτσι, και ένα μέρος της Υπήρου, ένα κομμάτι, για να φτάσουμε στο 1912-13 που πια φτάνει στη μεγαλύτερη της εκδοχή, το 1921 με την προστιγμή ενσωμάτωση που δεν έγινε ποτέ με τη συνθήκη της Ευρώπης. Δηλαδή έχουμε μια χώρα που αρχίζει από 600-800.000 κατοίκους για να φτάσει το 1919-20 και με το 23 με την αύξηση των προσφύγων στα 5,5-6-7 εκατομμύρια. Δηλαδή είχαμε μια χώρα που δεν υπάρχει παρόμοια μορφής χώρα. Αυτά τα περίεργα φαινόμενα βέβαια καταγράφονται είτε αμέσως είτε αμέσως μέσα στο τραγούδι. Και αυτό που είπα και προηγούμενα, η αλλαγή τρόπου ζωής έφερε αλλαγή τρόπου κοινωνικής συμπεριφοράς, αλλαγές στην αναγκαιότητα να εκφραστούν πια όχι με τα παλιά τραγούδια δημοτικά, με τα τραγούδια ανοιχτού κόλου και ενός άλλου τρόπου παραγωγής οικονομικής, αλλά με τραγούδια πια των ανθρώπων των πόλεων. Αυτό το σχήμα. Αν δούμε λοιπόν αυτές
τις αλλαγές, τις γεωγραφικές και τις πληθυσμιακές, θα καταλάβουμε τι έγινε. Αυτό το πλαίσιο στο οποίο περνάμε το ρεμπέτικο.